άνοιξε. Όντως. Ναι, πάμε. Έχουμε 1,5 λεπτό ακόμα. Αν είχαν πάει στο τρένο, το είχαμε γράψει τα τμήματα, θα είχαμε πάει. Ναι, το κάμιο τρένο. Έλεγαν πως μας χαμογελάζει τη τύχη, αλλά... θέλει και 20 δευτερόλεπτα να πέσει και εμείς θέλουμε 40 να πάμε. Να πάω ταράτσα στο νοσοκομείο απευθείας. Ναι, ναι. Ναι, δεν σ' ακούω. Ναι. Στα 150 μέτρα βγάζω παπούτσια. Εγώ δεν βγάζω πάλι. Έπεσε νομίζω. Λογικά ναι, αλλά δεν το πω κάτι. Για άλλο έπεσε. Άτομο. Πάει εκεί. Είναι στο drop. Πάμε, push. Πού είναι στο... Στις αποθήκες είναι, πήγαινε από δεξιά. Μπει μέσα. Νεκρός. Ωραίος. Είναι κι άλλος δίπλα. Αυτός θα λουτάρει τον drop. Τα mine, Rhino. Για δες τι όπλο είχε από τον drop. Γκάρω πάρα πολύ, ρε. Γάμισε με. Κι άλλο. Μέσα εδώ. Άλλος ένας. Νεκρός. Κι άλλος ρίχνει νομίζω. Παίρνω το backpack. Πού ήταν ο άλλος? Τον έφα... είναι όλοι νεκροί. Καλύπτεις έτσι. Όχι, γεμίζω τους γεμιστήρες μου εγώ. Σου πέτυχε. Όχι. Εγώ γεμίζω γεμιστήρες, μ' άνοιξε. Αυτοί σου φάγαν πάλι. Το πήρες τον τρόπο εσύ? Όχι. Μαλάκα έχουνε πολύ πράγμα αυτά. Εγώ ένα VS πήρα. Είναι 5 καλαμαρίνες, Τον έφαγες τον άλλο. Και G έχω φάει. Βασικά το λουταρές. Πού είναι? Ο ένας είναι εδώ που είμαι εγώ. Θυμάσαι θα μας βάραγε κι άλλο. Όχι. Θέλω να φάω όμως και... Βάλει παπούτσια αφού τους φέρνω. Μη μ' ανοίγεις. Το drop δεν το έχεις ανοίξει εσύ? Όχι, άλλος άνοιξε. Το άλλο το πτώμα. Αλλά πάρε από το backpack ό,τι θες. Έχεις backpack πάνω σου, έλα πάρε 11 καλαμαρίνες από εδώ. 11 καλαμαρίνες. Το backpack πέταξε. Ναι, εδώ στο backpack πέταξε. Σπήρα. Πού πάμε? Κάτσε πάρε και ένα ρίνο στάτη από εδώ που έχει. Το βάλω εγώ. Πάρε τι άλλο θες, να. Άκουγες κι άλλα shot όντως? Όχι, είχε μπαγκάρει ήχος. Φεύγουμε. Πήγαμε.